Ωραία, μπορούμε τώρα να κάνουμε δηλώσεις, να κάνουμε αυτές τις δηλώσεις που λέγαμε πριν. Γιατί εμείς δεν πάμε να κλείσουμε δρόμους, εμείς πάμε να ανοίξουμε δρόμους. Εδώ πέρα βρίσκουμε να μας έχουν σταματήσει όπως και τους υπόλοιπους συναδέλφους και από το Ρίο και από το Αγρίνιο που έρχονται σε δύο μπλόκα και εκεί πέρα και εμείς έρχομαστε να πάμε στο Αντίριο, να ολοκληρώσουμε την κινητοποίησή μας. Εμείς δεν κλείσαμε κανέναν δρόμο. Από κάτω τη γέφυρα. Τι δεν έχει. Δεν έχει αυτό το δρόμο. Πού πάει ο άλλος?